Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα μιλάμε για DJI Flip, όπως κάνουμε τις τελευταίες μέρες δηλαδή λόγω της κυκλοφορίας του νέου αυτού drone, αλλά έχουμε να δείξουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Σας το είχα ανακοινώσει, το περιμέναμε και φυσικά είναι το τυπικό ραντεβού που μας δίνει κάθε φορά που βγαίνει ένα καινούριο drone η εταιρεία Freewell. Η Freewell λοιπόν μας έστειλε τα καινούργια φίλτρα για το DJI Flip. Δεν έχω κοιτάξει καθόλου πώς εφαρμόζονται στην κάμερα, γιατί από ό,τι έχω δει δεν έχει αποσπόμενο καπάκι η κάμερα του Flip, οπότε θα δούμε μαζί πώς μπαίνουνε. Μας στείλανε λοιπόν το Bright Day 6-Pack, το οποίο περιλαμβάνει ND8 Polarized, ND16 Polarized, 32 Polarized, 64 Polarized, 1000 UV, το ND1000 είναι ND1000 και UV, μάλιστα, έχει και UV μέσα, ωραίο αυτό γιατί είναι σκέτη. Ο φακός είναι σκέτος όπως και στο Mini 4 Pro και είναι καλό να βάλουμε ένα UV μπροστά για να τον προστατεύουμε. Και το διπλανό πακετάκι είναι το Standard Day 6-Pack ND8 χωρίς Polarized, δεν είναι Polarized αυτά, είναι ND8 16 32 64 128 και Polarized σκέτο, χωρίς ND δηλαδή. Άρα είναι η πλήρη συλλογή, τα έχουμε όλα εδώ πέρα, πάμε να τα ανοίξουμε, να τα δούμε και να δούμε πώς μπαίνουν στο Flip, γιατί έχω μεγάλη απορία να δω πώς το έχουν κάνει. Βάλαμε το Flip στην άκρη και τώρα πρέπει να βρω έναν τρόπο η συσκευασία, για να δούμε η τυπική συσκευασία της Freewell με κάποιες οδηγίες από πίσω, και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο λίγο να ανοίξουμε τη ζελατίνα. Δεν νομίζω να γίνεται έτσι, για να δούμε. Μια πένα, κάτι, ναι, νομίζω κάτι κάναμε. Πάμε λοιπόν, ανοίγουμε το πρώτο, το οποίο είναι το Bright Day 6-Pack και έχει μέσα και το UV και έχει και τα ND τα οποία είναι Polarized. Έχουν κάνει καινούργια συσκευασία όπως ήταν και στο R3S με αυτή την πλαστική κασετινούλα, ανοίγουν έτσι και είναι και μαγνητικό κιόλας αυτό. Οπότε ανοίγει έτσι και από πού το βγάζουμε. Ανοίγει έτσι, αλλά από πού το βγάζουμε. Δεν θέλω να το σκίσω εδώ μεταξύ. Έτσι, όχι, έτσι. Μάλιστα. Γιατί... Ποιος ο λόγος να υπάρχει αυτό και καλά για να το βλέπουμε. Okay. Μέσα είναι η κασετινούλα, μαντιλάκι, αυτοκόλλητο όπως πάντα και καρτούλα εγγύησης. Η κασετίνα των φίλτρων, η οποία κλείνει έτσι, αυτό είναι το κλείσιμο και ανοίγει έτσι, και μέσα είναι τα φιλτράκια τα οποία είναι πραγματικά πολύ μικρά. Αυτό είναι το UV, το βλέπετε ότι είναι διάφανο. Και πρέπει να μπαίνουν εσωτερικά, παιδιά, δηλαδή θα το δούμε, να ανοίξω και τα άλλα και πάμε να δούμε πώς μπαίνουν στο Flip. Εδώ πέρα έχει μέσα τα Polarized ND και το UV, πλήρη σειρά. Πάμε να δούμε και το άλλο. Αυτό είναι το ND8 16 32 64 128 και έχει και ένα Polarized μέσα χωρίς να είναι ND, το οποίο μπορεί και να μας βολέψει περισσότερο, δεν ξέρω, θα δούμε στις δοκιμές. Ανάλογα βέβαια και τις συνθήκες. Είναι λίγο θέμα για το πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε τα ND. Το έχουμε αναφέρει και στο κανάλι, αλλά υπάρχει ακόμα κόσμος ο οποίος έχει απορίες, οπότε θα τα ξαναδείξουμε. Ανοίγω προσεκτικά, δεν έχει κάτι άλλο το κουτί μέσα. Ανοίγουμε λοιπόν και τη συσκευασία αυτή, και αυτή είναι γεμάτη. Έχει μέσα τα ND σκέτα και ένα Polarized. Ίσως αυτή η συλλογή με φίλτρα να είναι πιο χρήσιμη, και το λέω αυτό γιατί δεν είναι τα ND φίλτρα και Polarized, που ίσως σε κάποια σενάρια να μας δημιουργούν θεματάκια. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς μπαίνουν στο DJI Flip. Έχουμε εδώ τα φίλτρα μας, έχουμε και το Flip, θα αφαιρέσουμε το προστατευτικό του gimbal και βλέπω ότι εσωτερικά μπαίνουν. Έχω αρχίσει να πιστεύω ότι συνεννοούνται οι DJI με τις εταιρείες που βγάζουν τα φίλτρα για να βρίσκουν τον καταλληλότερο τρόπο. Θα σας δείξω λοιπόν, θα βάλω το UV, το οποίο είναι ένα φιλτράκι, δεν κάνει κάτι, δεν αλλάζει τα χρώματα, απλά προστατεύει τον φακό ουσιαστικά και μπαίνει εσωτερικά. Να το κάνουμε και λίγο στο πλάι να το δείτε, εφαρμόζει πάρα πολύ ωραία, ούτε βγαίνει εκτός πολύ ούτε τίποτα, και φυσικά είναι πολύ ασφαλής. Το κλιπ του, ας πούμε, κάνει κλικ και μπαίνει μέσα, είναι πάρα πολύ καλό και βγαίνουν και πολύ εύκολα κιόλας, δηλαδή απλά έτσι και βγήκε. Έτσι και μπήκε. Πολύ ωραία. Με ικανοποιεί πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο έχουν σχεδιαστεί. Φυσικά το UV μένει απάνω,
δεν το συζητάω από εδώ και πέρα, γιατί όπως σας είπα ο φακός είναι σκέτος μόνος του, όπως είναι και στο Mini 4 Pro. Σας προτείνω να πάρετε τη σειρά της Freewell που έχει μέσα και το UV για να έχετε το UV συνέχεια πάνω, το γυαλάκι δηλαδή, στο φακό για να τον προστατεύετε. Αυτή ήταν η συλλογή της Freewell. Ακολουθούν δοκιμές φυσικά, να φτιάξει λίγο καιρός για να μπορέσω να κάνω δοκιμές. Πρέπει να είναι και λίγο ειδικές συνθήκες για να μπορέσουμε να κάνουμε δοκιμές με τα ND, να έχει ηλιοφάνεια κτλ. Λίγο υπομονή μέχρι να ανοίξει ο καιρός για να μπορέσουμε να κάνουμε τις δοκιμές. Μέχρι τότε χρησιμοποιούμε το UV. Μπαίνετε στα link από κάτω που θα σας βάλω για να τα προμηθευτείτε όσοι το επιθυμείτε. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!